Βασίλη, στο στριμμονικό μου είπε ένας πελάτης, το καθυστέρησαν 2,5 ώρες. Εκεί είναι λίγο άγρια. Αποφάσισα να πάρω ξύλο για το τζάκι. Και είμαστε έξω, ναι, είμαστε κλειό. Πώς θα κουβαλάω στο σπίτι? Γιατί? Λέω να πήρα λίγα ξύλα, δεν θέλω να το ανεβάσω πάνω από το ανακάλυπτο. Έχει τζάκι στο σπίτι! Σε αυτό που έχω, δεν είναι. Αλλά στην αρχή δώσω μου λίγο αυτό που κουβαλά τα πλυντήρια. Να τα βάζω τα ξύλα σε κλούβες. Εγώ έχω ένα καροτσάκι, φάνηκε ότι δεν θα μου πει. Καροτσάκι σαν αυτά από τα σούπερ μάρκετ, αλλά πάει με μεγάλο, δεν φορά στο δικό σου το ασανσέρ. Λέω τι δεν φοράει δάκρυο, τι τέτοιο έχει. Το δικό μου είναι, ναι, το δικό μου είναι πολύ μεγάλο, και τα φοράει.